Και αυτό θα είναι μια στάση ζωής που θα έχεις. Και θα είναι κάτι που θα το εκπέμπεις κάθε ώρα και στιγμή. Και οι γυναίκες θα το δουν και θα το θαυμάσουν. Ακόμα και αν ποτέ δεν θα το θαυμάσουν ανοιχτά και ποτέ δεν στο πούνε, θα το έχουν δει και θα σε έχουν κατατάξει ως έναν άνδρα που μπορούν να εμπιστευτούν. Εδώ, πριν κλείσω, θέλω να κάνω μια σημαντική διαφοροποίηση. Δεν θέλω να κάνεις το λάθος και να μπερδέψεις το να λες την αλήθεια με το να μην βγάζεις μυστήριο. Θα με ακούς συνέχεια να λέω ότι θα πρέπει να βγάζεις μυστήριο στη γυναίκα και να μην είσαι απόλυτα προβλέψιμος. Αλλά, και θέλω να το κατανοήσεις αυτό, είναι άλλο πράγμα το να λες αλήθεια και άλλο το να βγάζεις μυστήριο και το να μην είσαι προβλέψιμος. Θα χρειαστεί να έχεις το συνδυασμό αλήθειας και μυστηρίου. Το ότι πρέπει να βγάζεις κάποιο μυστήριο στη συμπεριφορά σου για να ελκύει τις γυναίκες δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να λες ψέματα. Το μυστήριο δεν σημαίνει λέω ψέματα.